Το σοβαρότερο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουμε όλοι μας είναι το οικονομικό. Ευθύνη για την οικονομική κρίση φέρουν οι αλόγιστες αποφάσεις των διεφθαρμένων πολιτικών και οικονομικών παραγόντων του τόπου, οι οποίοι δεν έχουν λογοδοτήσει για τις συνέπειες των αποφάσεων τους. Ζητούμε άμεσες και γρήγορες έρευνες για απόδοση ευθυνών και αποκατάσταση της εμπιστοσύνης του κοινού και των ξένων επενδυτών προς το χρηματοπιστωτικό μας σύστημα. Βέβαια, όλοι χαιρόμαστε για την ανακάλυψη του φυσικού αερίου και των υδρογοναθράκων στη χώρα μας, αλλά εάν και αυτά τύχουν της ίδιας διαχείρισης από τους ίδιους πολιτικούς, διεφθαρμένους οικονομικούς παράγοντες, τότε καμία σωτηρία δεν έχει η χώρα μας. Καθοριστικό ρόλο για την ανάπτυξη της οικονομίας έχουν οι διαρθρωτικές αλλαγές και μεταρρυθμίσεις, οι οποίες πρέπει να γίνουν άμεσα. Επιβάλλεται δημοσιονομική λιτότητα και περισυλλογή. Δυστυχώς, παρόλες τις επισημάνσεις της Γενικής Ελέκτριας, κανείς δεν μερίμνησε προληπτικά. Να πούμε όμως ότι η οικονομία και περιβάλλον είναι έννοιες συνυφασμένες. Σε καμία περίπτωση η οικονομική ανάπτυξη δεν θα πρέπει να λειτουργήσει εις βάρος της προστασίας του περιβάλλοντος και της αειφορίας. Θα πρέπει να πούμε ότι η χρησιμοποίηση εναλλακτικών πηγών ενέργειας θα βοηθήσει τα μέγιστα την οικονομία μας και ταυτόχρονα η αναβάθμιση του Επιτρόπου Περιβάλλοντος πιστεύουμε ότι θα αποβεί θετική για την οικονομία της πατρίδας μας. Σε καμία περίπτωση δεν συνηγορούμε με τις ενέργειες του διεφθαρμένου πολιτικού κατεστημένου, το οποίο προβαίνει σε συμφωνίες με την Τρόικα πίσω από κλειστές πόρτες. Ζητούμε άμεση ενημέρωση και διαφάνεια.